Λοιπόν, συνεχίζουμε με την κυρία Ελίζαμπεθ Βλαχοπούλου. Μας παρουσιάζει τη My Lingo Trip, την πρώτη ελληνική πλατφόρμα ζωντανής online εκμάθησης γλωσσών, με διεθνή επιτυχία βέβαια. Γεια σας. Ακούγομαι. Τέλεια. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Θα μιλήσω για τη My Lingo Trip. Είναι η πρώτη online σχολή ξένων γλωσσών στην Ελλάδα. Ξεκινήσαμε πριν 12 χρόνια. Έχουμε αρκετά χρόνια στο χώρο. Τι κάνουμε? Έχουμε 12 χρόνια εμπειρία πλέον. 12 γλώσσες μπορεί να μάθει κανείς στην πλατφόρμα μας. Τα μαθήματα είναι online, είναι μαθητής με καθηγητή, σε σύγχρονα μαθήματα, δεν είναι δηλαδή κάποιο course. Έχουμε μαθητές και καθηγητές από όλο τον κόσμο. Οι καθηγητές μας είναι 150 άτομα, 150 καθηγητές από όλο τον κόσμο. Και κάτω μπορείτε να δείτε τις γλώσσες τις οποίες διδάσκουμε. Είναι B2C ή B2B, δηλαδή έχουμε και μαθητές και εταιρείες που συνεργαζόμαστε. Τι μας διαφοροποιεί σε σχέση ειδικά με τον ανταγωνισμό είναι ότι αντιστοιχούμε εμείς τον καθηγητή με τον μαθητή που θα έρθει, αναλόγως τις ανάγκες που έχει, αναλόγως που θέλει να φτάσει, τους στόχους του. Εγγυόμαστε εμείς για την ποιότητα των μαθημάτων, τους καθηγητές και όλη την τεχνολογική υποστήριξη από πίσω και το υπόβαθρο που έχει δημιουργηθεί από εμάς. Και εδώ βλέπουμε την πλατφόρμα. Όλη η πλατφόρμα από πίσω έχουμε δημιουργήσει εμείς το Learning Management System από πίσω, το LMS. Δηλαδή είναι εντελώς προσωποποιημένο όσον αφορά τις ανάγκες ενός μαθητή, ο οποίος χρειάζεται να κάνει μαθήματα εξ αποστάσεως και ενός καθηγητή. Κάτω μπορείτε να δείτε και τα features της πλατφόρμας που προσφέρονται, όπως είναι ας πούμε το booking system, υπάρχει διαδικτυακή τάξη, υπάρχει πρόγραμμα για να κλείσετε τα μαθήματα, online library, AI tools και πολλά ακόμα. Ένα εργαλείο το οποίο έχουμε ενσωματώσει πρόσφατα, το οποίο πηγαίνει συνοδευτικά με τα μαθήματα, δεν αντικαθιστά τον καθηγητή. Μπορεί να το χρησιμοποιήσει ο μαθητής την ώρα που διαβάζει μόνος του. Είναι να χρησιμοποιήσει το AI tool που έχουμε, ώστε να κάνει εξάσκηση έξω από τα μαθήματα του ασύγχρονα και να λάβει και σωστό feedback με γραμματικά φαινόμενα, συντακτικά φαινόμενα και οτιδήποτε χρειαστεί. Επιπρόσθετα, προσφέρουμε 2 certificates. Το ένα είναι το Certificate of Attendance και το άλλο of Completion. Αυτά δεν είναι επίσημα αναγνωρισμένα πτυχία, όμως τα δίνουμε στους μαθητές μας, γιατί πολλές φορές υπάρχει ανάγκη να τα χρησιμοποιήσουν είτε για την έβρεση εργασίας, είτε για κάποιο πανεπιστήμιο. Επίσης, συνεργαζόμαστε με μεγάλες εταιρείες. Κάποιες από αυτές είναι, για παράδειγμα, η EasyJet, η Schneider Electric, η Secupay, η Einvert. Έχουμε συνεργασίες πολλών ετών, όπου μας εμπιστεύονται για την εκπαίδευση του προσωπικού τους. Συνήθως κάνουν business ορολογία, είτε στα αγγλικά, είτε σε κάποια άλλη γλώσσα, όπως είναι τα γερμανικά, είτε γαλλικά. Οι καθηγητές μας είναι από όλο τον κόσμο, όπως προείπα. Γίνεται πολύ αυστηρή διαλογή των καθηγητών. Τους βρίσκουμε εμείς, τους εκπαιδεύουμε στη διαδικτυακή τους παρουσία. Οπότε ο μαθητής ο οποίος θα έρθει σε εμάς μπορεί να μείνει ήσυχος ότι θα λάβει το καλύτερο δυνατόν διδακτικό προσωπικό από όπου και αν βρίσκεται και όποια γλώσσα και αν μαθαίνει. Αυτή τη στιγμή έχουμε πάνω από 150 καθηγητές που συνεργαζόμαστε online. Έχουμε ένα 70% κατά μέσο όρο επιτυχία στους μαθητές που θα ξεκινήσουν από εμάς από ένα δωρεάν δοκιμαστικό μάθημα μέχρι να κλείσουν τα μαθήματα. Υπάρχει πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη, παρόλο που τα μαθήματα είναι διαδικτυακά. Λίγο το business model μας, ξεκινάμε και κάνουμε για να βρούμε τους καθηγητές, τους βρίσκουμε εμείς όπως είπαμε, βρίσκουμε τους καλύτερους όπου τους προσθέτουμε στην ομάδα μας, συνδέουμε τον μαθητή με τον καθηγητή μέσα από την πλατφόρμα μας και το πώς λειτουργεί είναι ότι ο μαθητής μπορεί να ξεκινήσει με ένα δωρεάν δοκιμαστικό μάθημα, γίνεται η αντιστοίχηση με τον καθηγητή, πραγματοποιείται το δοκιμαστικό μάθημα και επιλέγει ο μαθητής κάποιο από τα πακέτα που τον εξυπηρετεί. Όσον αφορά τις τιμές μας λίγο ενδεικτικά, όπως είπα έχουμε 12 γλώσσες, λίγο διαφοροποιούνται οι γλώσσες μεταξύ τους και οι τιμές. Ενδεικτικά αυτό είναι ας πούμε για τα αγγλικά,
Μπορεί κάποιος να επιλέξει πακέτα ωρών, ξεκινώντας με 5 ώρες και μέχρι και 50 ώρες. Όσο παραπάνω ώρες έχει κάποιο πακέτο ωρών, τόσο πέφτει η τιμή ανά ώρα. Το timeline μας ξεκινήσαμε το 2012. Ευχαριστούμε πολύ. Όποιος θέλει παραπάνω πληροφορίες στον εκθεσιακό χώρο.